Για πες μου, από πού ήταν ο μπαμπάς σου? Ο μπαμπάς μου ήταν από την Τραπεζούντα. Η μάνα σου? Από την Άγκυρα. Δεν θυμάσαι το χωριό μέσα, από πού ήταν, από την Άγκυρα? Άγκαρα Ματέν. Έτσι λεγόταν? Ναι. Τη μάνα σου στο χωριό? Τη μάνα σου. Μάνα χαμηλή στο χωριό. Τον παππού πώς τον λέγαν, τον πατέρα σου πώς τον λέγαν? Κώστα. Και τον μπαμπά του, τον παππού σου δηλαδή? Ευθύμη. Ευθύμη. Ο Ευθύμης τι να είσαι γάρι? Τη Σοφία. Η Σοφία, η γιαγιά σου δηλαδή η Σοφία ήταν? Σοφία, οπότε είναι στο όνομα. Μάλιστα. Και ο πάπος της Ευθύμης δεν δουλειάνε πίνανε και στην Τραπεζούντα? Στην Τραπεζούντα είχε μεγάλο μαγαζί. Υφάσματα, μεγάλο μαγαζί. Και αυτός ήταν αυτοί 10-20 συνεργοί οι οποίοι τροφοδοτούσαν εδώ την Ελλάδα. Στείλανε λεφτά, στείλανε όπλα, στείλανε τρόφιμα. Ναι, και αυτούς τους 22 άτομα τους έγραψαν στη λίστα για το πρωί να πάνε στην Αμάσια να τους κρεμάσουν. Αλλά ο διοικητής που ήταν μέσα εκεί στο διοικητήριο που έγινε αυτή η φάση έρθε το βράδυ και λέει τον απόψε αν φύγεις έφυγες, κλείτωσες, αν μείνεις το πρωί θα σε πιάσουν. Είσαστε 22 νοματοί για την Αμάσια, για την κρεμάλα. Και άρον ο γέρος μου έφυγε. Δεν ήταν αυτός φίλος ήταν? Φίλοι, στενοί φίλοι, Τούρκος έτον αλλά διοικητής έτονε. Και έτονε πολύ στενός φίλος του και του είπε εγώ θα φύγω, τον είπε, αλλά αφήνω σε τεσίμ τη γυναίκα μου και το παιδί μου. Είχε μεγάλο σπίτι, το χρυσό κουβάρια. Εγώ θα φύγω, του λέει, αλλά θα προσέξεις τη γυναίκα μου και το παιδί μου. Αν γυρίσω, αν γίνει κάτι και γυρίσουμε πάλι όπως ήμασταν, καλώς, αν τα αφήνω σε σένα τεσίμ. Τι χαλιά, τι πέρσικα, τι χρυσαφικά, όλα έμειναν στον Τούρκο. Το πρωί ήρθαν οι τζανταρμέδες, οι Τούρκοι. Πήγαν, χτύπησαν λουκέτο στο μαγαζί και ήρθαν στο σπίτι. Πού είναι ο άντρας σου? Στο μαγαζί. Ψεύτρα είσαι. Εμείς δεν το κάνουμε λουκέτο. Δεν υπάρχει κανείς. Και αβούρ, 7 νοματοί ήτανε. Χωροφυλάκες. Όλοι πέρασαν από πάνω της και εκεί κοντά έπαθε, πώς το λέμε, ανακοπή και τελείωσε. Πέθανε η γιαγιά. Και ο γέρος κατέβηκε. Η γιαγιά η Σοφία. Η γιαγιά η Σοφία. Και ο πατέρας μου ήταν 16 χρονών. Αδέρφια αν ήσουν ο παππούς ο Κώστας? Δεν είχε. Μόνος. Μοναχογιός ήταν? Μοναχογιός ήταν. Και ήταν πολύ παμπλούσιοι. Όταν σου λέω δεν υπήρχε πλουσιότερος. Το βράδυ ο παππούς έφυγε ίσα στην Κωνσταντινούπολη. Κατέβηκε στην Κωνσταντινούπολη. Είπε να το κύριο Τούρκο. Ναι. Είπε να τον απόψε τώρα πρέπει να φύγεις. Να μην σε πάρουν μια χαμπάρι. Κατέβηκε στην Κωνσταντινούπολη. Στη Ρουσία είχε 2 αδερφές. Έφυγε και πήγε στο Πατούν. Είχε αδερφή, 2 αδερφές είχε. 2 χρόνια κάτσε εκεί. Έφυγαν και ήρθαν από εκεί, ήρθαν στην Αλεξανδρούπολη, Κονοτινή και ύστερα ήρθαν στην Αθήνα.